να πω και για ποιους μιλάω και να γίνει εδώ το ξεκατίνιασμα. Βλέπω κάποια βίντεο από διάφορους, πως εδώ λέμε κάποια πράγματα, διάφοροι λένε κάποια πράγματα και αυτά που βλέπω δεν ξέρω πώς μπορώ να τα μεταδώσω. Δηλαδή την ακτινογραφία που βγαίνει από πίσω είναι κάποιος, φαίνεται κάπως, λέει κάποιες λέξεις, έχει κάποια χρειά της φωνής, κάνει κάποιους μορφασμούς και αυτή είναι η εξωτερική εικόνα, η οποία αυτή η εξωτερική εικόνα θα σε κάνει εσένα να νιώσεις το α, το β, το γ, να τον σεβαστείς, να θεωρήσεις ότι είναι πολύ ψαγμένος, πολύ δουλεμένος και μέσα σου με όλα αυτά να περάσει ότι αυτό που λέει είναι σωστό, έτσι ακριβώς πρέπει να γίνει, αλλά ταυτόχρονα σε πιο κάτω επίπεδο σου περνάνε και άλλα, πιστεύω, και άλλες πεποιθήσεις αρχίζουν και δημιουργούνται από τον τρόπο που τα λέει και για όποιον τα λέει. Οπότε η πρώτη σκέψη είναι τώρα να πω και για ποιους μιλάω και να γίνει εδώ το ξεκατίνιασμα. Όχι, τουλάχιστον σε αυτή τη φάση δεν είμαι σίγουρος αν θα έχει κάποιο, μάλλον θα έχει κάποιο νόημα, αλλά δεν υπάρχει λόγος τώρα να βάζουμε φωτιές. Αυτό λοιπόν που θέλω να πω είναι, γιατί μιλάμε και για ψυχολόγους και μιλάμε και για γκουρού, πως εδώ τώρα το παίζω εγώ γκουρού, και αντίστοιχα. Θα πρέπει κάθε τι που ακούς να το φιλτράρεις 15 φορές. Όπως έλεγε και ο Νατζέμι, εγώ θα πω ό,τι είναι να πω, αλλά εσείς θα κάνετε την έρευνά σας, θα το δείτε έτσι, θα το δείτε αλλιώς και αν συμφωνείτε, τότε να το υιοθετήσετε. Και το λένε και άλλοι αυτό και έτσι πρέπει να είναι. Μου θυμίζει τώρα αυτό, γιατί τώρα το θυμήθηκα, που είχα πάει σε έναν νευροχειρουργό, είχα πάει σε διάφορους τότε, ο οποίος υποτίθεται, επειδή είχε καταλάβει ότι θα θέλαμε ιδανικά να αποφύγουμε να γίνει το χειρουργείο στον Αυγένα, έλεγε ότι ναι, και μπορεί ίσως λίγο με τη φαρμακευτική αγωγή, λίγο με φυσικοθεραπεία, με το ένα μετάλλο, να το γλιτώσεις το χειρουργείο και να μην γίνει και όλα καλά. Ήταν και η μάνα μου μαζί. Οπότε έλεγε τα διάφορα και στο τέλος, στα τελευταία 1 δευτερόλεπτο 2, πετάει κιόλας ότι βέβαια τώρα για το δικό μου παιδί δεν ξέρω αν θα το ρίσκαγα. Βέβαια για το δικό μου παιδί δεν ξέρω αν θα το ρίσκαρα να μείνει παράλυτο το χέρι του. Πάρτα. Δηλαδή έχει πει ότι έχει πει, έχει γίνει ο εγκέφαλος πελτές, γιατί έχεις καθοδηγηθεί από εδώ και από εκεί και εκεί μετά σου λέει αλλά κάνεις ό,τι νομίζεις στο τέλος. Θα πρέπει να δούμε και να ακούσουμε κάθε φορά ποιος είναι αυτός, γιατί μιλάει με αυτόν τον τρόπο, πού θέλει να το πάει, ενδιαφέρεται κανονικά και βαθιά, δηλαδή αυτό που εκπέμπει προέρχεται κατευθείαν από το κέντρο της καρδιάς, καθαρά, ή προέρχεται από αλλού, βγάζει κάποιο είδους κόμπλεξ, το παίζει κάπως ανώτερος ή ανώτερη μέσω της διδασκαλίας. Προς τα πού θέλει να μας κατευθύνει, ποιος είναι ο απότερος σκοπός, από πού προέρχεται, ποια είναι η πορεία του και άλλα πολλά, για να μπορέσω και να μπορέσεις να αναπτύξεις σιγά σιγά αυτή τη διάκριση, η οποία θέλει πάρα πολύ δουλειά, θέλει πολύ trial and error, δοκιμή και να αποτυχάνεις και να μαθαίνεις από αυτό, θέλει μεγάλη πορεία, αλλά είναι ο μόνος τρόπος σιγά σιγά να μάθεις να μην τα παίρνεις και να τα καταπίνεις αμάσιτα, επειδή κάποιος φαίνεται κάπως. Δηλαδή, εάν υποθέσουμε ότι εγώ κατέβαζα τώρα τα μουσια, ξύριζα το κεφάλι, έκανα κάνα ιδιαίτερο τατού πιο πολύ έξω, κάνα μυστήριο, έβαζα κάνα χιτώνα, αυτομάτως ο λόγος θα είχε μια τελείως διαφορετική βαρύτητα, εφόσον μιλάω σοβαρά, ας πούμε, και ψαγμένα. Και αυτό γιατί έχουν δείξει όλες οι έρευνες, οι σχετικές, ότι παίζει πάρα πολύ ρόλο το εμφανισιακό. Και όταν μιλάμε για το εμφανισιακό, μιλάμε για οτιδήποτε εκπέμπεται προς τα έξω. Τα μάτια, τα ρούχα, ο τρόπος που κινείσαι, ο τρόπος που μιλάς, οι χρειές της φωνής, οι μορφασμοί, όλα που έχουν να κάνουν με την εξωτερική εικόνα. Γι' αυτό λοιπόν θέλει πάρα πολύ προσοχή, έρχεται η πρώτη εντύπωση, κάνω ένα βήμα πίσω και αρχίζω και σκέφτομαι αυτά που συζητάμε τώρα, προκειμένου να μπορέσω να πάρω μια καθαρή ουσία, να πάρω μια καθαρή πληροφορία
και να προσέχω πάρα πολύ, γιατί όπως έλεγε και στο βιβλίο «Επιστολές προς Αττήλο Νάβιο», Ρωμαίοι μεταξύ τους, εκεί που είχαν την Ελλάδα υπό την κυριαρχία τους, να το πούμε έτσι, όπου μιλούσε για την τέχνη της συκοφαντίας, η οποία τέχνη της συκοφαντίας, τα έχουμε πει αυτά και σε σεμινάρια και σε live, τι είναι? Λες κάποιες αλήθειες, κάποια ωραία πράγματα, με αυτά τα ωραία πράγματα ή με αυτές τις αλήθειες σπάς τις όποιες άμυνες, υποσυνείδητες ή συνειδητές του ομιλητή σου, αυτού που έχεις απέναντι ή αυτόν που σε ακούει, και μόλις συμβεί αυτό, εκεί πετάς το σκουλικάκι, το οποίο είναι τόσο μικρό πολλές φορές και ανεπαίσθητο που δεν το παίρνεις καν είδηση, είναι τελείως εκτός των ραντάρ σου. Και αυτό πάει από κάτω και δουλεύει και δουλεύει και δουλεύει. Δηλαδή, με λίγα λόγια, δεν μπορώ εγώ να σου κάνω πελτέ το κεφάλι, να σου πω αυτές τις αλήθειες που είπαμε, να σου ανοίξω τις άμυνες, μετά να σε κατευθύνω προς μια κατεύθυνση που δεν είναι, λίγο κάπως περίεργη, να μιλάω πόση ώρα, και όταν τελειώσω, στο τέλος δηλαδή, αφού έχει γίνει η δουλειά στον εγκέφαλό σου, στο τέλος, ή έχω δείξει εγώ το πόσο φοβερός είμαι και αλαζόνας και ψαγμένος και το ένα και το άλλο, στο τέλος θα σου πω, αλλά κάνε όπως θέλεις, εσύ ξέρεις. Κλείνοντας, να πούμε και πάλι, πρόσεχε πάρα πολύ ποιους ακούς, και αυτούς και τους άλλους και τους από εδώ και τους από εκεί. Κατάλαβε τι κίνητρο έχουνε, από πού προέρχονται, γιατί μιλάνε κατά αυτόν τον τρόπο, γνωρίζουνε πραγματικά, μιλάνε από την καρδιά, μιλάνε από εδώ, μιλάνε από κάτω, μιλάνε τα τραύματα, μιλάνε οι αλήθειες, μιλάει η ανώτερη σύνδεση, αν υπάρχει τέτοιο πράγμα, μιλάει η καθαρότητα, τι μιλάει και πού σε κατευθύνει. Δηλαδή, αν ακολουθούσες όλα αυτά, μακροπρόθεσμα, σε 50 χρόνια από τώρα, πού σε πάει αυτό το πράγμα, πού σε πάει σε σχέση με τον εαυτό σου, σε σχέση με τα θεία, αν πιστεύεις αυτά, σε σχέση με τους συνανθρώπους σου, σε σχέση με καθαρές σχέσεις, σε σχέση με το οτιδήποτε. Όλα αυτά που ακούς και εδώ τώρα που ακούς, πού σε πάνε άμα τα στείλεις 50 χρόνια μετά ή 10 χρόνια μετά, αν υποθέσουμε ότι τα ακούς συνέχεια κάθε μέρα και τα εφαρμόζεις. Τι άνθρωπο, τι θα σε κάνουν. Θα σε κάνουν στρίδι, θα σε κάνουν αλαζόνα, θα σε κάνουν να αγαπάς, να έχεις ανοιχτή καρδιά, θα σε κάνουν να έχεις αυτογνωσία, να αγαπάς τον εαυτό σου, να αγαπάς το περιβάλλον, να αγαπάς τους συνανθρώπους σου, θα σε κάνουν πονηρό, επιφυλακτικό, τι θα σε κάνουνε. Σκέψου.